Δίνω το λόγο τώρα στον κύριο Γεωργακόπουλο, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Υπαλλήλων Λιμανιών Ελλάδας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εσάς, κύριε Πρόεδρο, και τη Βουλή για την πρόσκληση αυτή. Όχι γιατί θεωρώ ότι μπορεί να αλλάξουμε τα πράγματα, αλλά θεωρώ ότι υπάρχει μια αναγκαιότητα να καταγραφεί για λόγους ιστορικής σημασίας οι θέσεις που καταγράφηκαν μέσα από έναν μεγάλο αγώνα διετίας των εργαζόμενων στα λιμάνια. Ενός αγώνα που κορυφώθηκε τους τελευταίους μήνες. Ενός αγώνα που ήταν για την αξιοπρέπεια των εργαζομένων, που έδειξε ότι οι εργαζόμενοι έχουν και την κουλτούρα του διαλόγου και της διαφωνίας, αλλά όπως είναι παραδοσιακά στο συνδικαλιστικό κίνημα, χρησιμοποιούν το αναντικατάστατο μέσο της αγωνιστικής διαδικασίας. Θέλω να καταθέσω λοιπόν ότι εδώ δεν υπάρχει μία διαφωνία στο θέμα της ιδιωτικοποίησης. Μπορούσε να υπήρχε. Εμείς έχουμε μία άποψη για δημόσια λιμάνια και μπορούσε από ιδεολογικής άποψης κάποιος άλλος να έλεγε κάτι διαφορετικό. Δεν πρόκειται για μια μεταρρύθμιση στα πλαίσια της καπιταλιστικής Ευρώπης. Πρόκειται καθαρά για ένα ξεπούλημα μιας χώρας σε υποτέλεια και πτώχευση. Στην Ευρώπη, αν δούμε τα στοιχεία από το Πανεπιστήμιο Πειραιά, το 97% των λιμανιών είναι δημόσιου χαρακτήρα. Αυτό σημαίνει ότι έχουν το Port Authority και διάφορες εκμεταλλεύσεις στο επίπεδο είτε του δημόσιου, είτε κοινοπραξίας, είτε παραχώρησης για 7 έως 15 χρόνια και όχι 40, γιατί αυτό σημαίνει πώληση. Στην Ελλάδα επιλέξαμε το να πουλήσουμε το λιμάνι με 67%, 51 συν 16. Το ξεκίνησε η προηγούμενη κυβέρνηση χωρίς να έχει δεσμεύσει την επόμενη και το συνέχισε η επόμενη, παρά τις θέσεις που μέσα εδώ στη Βουλή επικροτούσε τις θέσεις των εργαζομένων. Έτσι έχουμε μια μετατροπή του δημόσιου μονοπόλιου, όπως έλεγαν κάποιοι και το κάκιζαν, σε ένα σκληρό ξένο μονοπόλιο με τα χειρότερα χαρακτηριστικά. Έχουμε την αμπεμπόληση της δημόσιας αρχής, έστω και αν εκ των υστέρων δημιουργήσαμε τη δημόσια αρχή ως άδειο πουκάμισο. Και ερχόμαστε τώρα στο θέμα της σύμβασης παραχώρησης. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Άκουσα και τον πρόεδρο του ΤΑΙΠΕΔ. Η σύμβαση παραχώρησης είναι μια σύμβαση η οποία έγινε το 2001-2002 μεταξύ ΟΛΠ και ελληνικού δημοσίου, προκειμένου ΟΛΠ να μπει στο χρηματιστήριο. Αυτό έπρεπε να τροποποιηθεί με κάποια διαδικασία. Μας είπε ότι ήταν τεχνικός σύμβουλος. Όχι. Στις 21 Δεκεμβρίου παρουσίασε μια σύμβαση παραχώρησης στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΛΠ, που τότε ήμουνα μέλος, μια σύμβαση παραχώρησης όπου έλεγε στο ΣΥΓΜΑ ΤΑΦ σημείο ότι ήταν προϊόν διαβούλευσης με τον ΟΛΠ. Δεν θα πω ότι είναι αναλυθές, θα καταθέσω την απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, η οποία λέει ουδέποτε υπήρξε συνεργασία μεταξύ του Υπουργείου για αυτό το θέμα. Φτιάξαμε επιτροπή, δεν λειτουργήσε ποτέ. Ίσως έγινε διαπραγμάτευση μεταξύ ΤΑΙΠΕΔ και Κόσκο. Ναι, αλλά όχι μεταξύ ΟΛΠ και ελληνικού δημοσίου. Θα την καταθέσω στα πρακτικά. Η σύμβαση αυτή δεν έχει υποβληθεί στο ελεκτικό συνέδριο. Αναφέρθηκε και προηγούμενα. Θεωρώ ότι ένα τέτοιου μεγάλου μεγέθους σύμβαση θα έπρεπε να είχε κατατεθεί στο ελεκτικό συνέδριο. Το ελεκτικό συνέδριο, το οποίο ενέκρινε την μεταβίβαση των μετοχών, έθεσε δύο όρους. Ποιοι είναι αυτοί? Ο ένας είναι η Επιτροπή Ανταγωνισμού, η ελληνική, και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού. Παρένθεση. Σε απαντητικό έγγραφο, ο κύριος Πιτσόραλος μέσω του Υπουργείου μας είπε ότι δεν χρειάζεται, γιατί υπήρχε παρατηρητής της Ευρώπης εκεί. Θέλω να πω, εάν υπάρχει το πρακτικό της επεξεργασίας από την Ελληνική Επιτροπή Ανταγωνισμού και αν οι δύο όροι, οι δύο αιρέσεις που έβαλε σχετικά με τα τιμολόγια και την απάλληψη της αποκλειστικότητας, τι είναι αυτά, και αν έχουν συμπεριληφθεί στη σύμβαση παραχώρησης, και αν είναι προαπαιτούμενο, όπως λέει το ελεκτικό συνέδριο, για την ψήφιση της Βουλής η γνωμοδότηση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ανταγωνισμού. Όλα αυτά για μας έχουν πολιτικές διαστάσεις υψής της σημασίας. Καλείται η Βουλή σήμερα να επικυρώσει άρον-άρον αυτή την αγοροπολισία για να πάει πεσκές στο λιμάνι και μαζί και τους εργαζόμενους ο κύριος Πρωθυπουργός στην Κίνα. Ας μιλήσουμε 2 λεπτά και για το τίμημα. 280 εκατομμύρια για το 51, συν 80 για το υπόλοιπο, καθαρή παρούσα αξία 311 εκατομμύρια. Η καθαρή παρούσα αξία της παραχώρησης προβλήτας 2 και 3, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις του ΤΑΙΠΕΔ, 1 δις 50. Και το ερώτημα, γιατί είχαμε μία μόνο προσφορά? Ο κύριος Πιτσόραλας έχει δηλώσει εδώ στη Βουλή, που έχει πει ότι διαγωνισμός με μία προσφορά πάσχει. Προχώρησε. Ο
συντονιστής του Συνδικάτου της Ευρώπης που είχε έρθει εδώ, είχε ρωτήσει τον κύριο Υπουργό, γιατί μία προσφορά. Με όσες εταιρείες συζητάω στο εξωτερικό, γιατί εκπροσωπεί εργαζόμενους και σε ιδιωτικές εταιρείες, είχαν όλοι τη βούληση να έρθουν στο λιμάνι του Πειραιά. Το παιχνίδι ήταν προμελετημένο και από πριν στημένο. Είχαν δώσει τις 2 προβλήτες στην Κόσκο και δεν μπορούσε να έρθει άλλος. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Και τώρα... Προσπαθήστε να ολοκληρώσετε. Ναι, τώρα θα έρθω στο σημαντικό θέμα και επιτρέψτε μου, στο θέμα τα εργασιακά. Υπήρξε ένας εκτενής διάλογος τα τελευταίους 3 μήνες. Ανακαλύψαμε βήμα προς βήμα ότι μας πηγαίναν για σφαγή. Δεν θα υπήρχε εργαζόμενος μέσα στο λιμάνι. Δώσαμε έναν αγώνα, όπως σας είπα, πάρα πολύ μεγάλο. Σήμερα, μέσα από την αιτιολογική έκθεση, οι θέσεις τις οποίες είχαμε δώσει με την συνδρομή του καθηγητή εργατικού δικαίου του κ. Καζάκου, πολλές από αυτές έχουν συμπεριληφθεί. Και αυτό έχει την αξία της. Όμως δεν έχουν συμπεριληφθεί, δεν έχουν αποτυπωθεί στην διάταξη 10α. Εδώ υπάρχει μία φράση η οποία εγκυμονεί πάρα πολλούς κινδύνους, κύριε Υπουργέ και κύριοι βουλευτές. Είναι η κατάργηση από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΛΠ. Δίνει το δικαίωμα στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΛΠΑΕ, αυτό το οποίο είναι σήμερα αλλά και το χθεσινό, να καταργήσει. Και εδώ μπορεί να λέει ότι υπήρχε και στο προηγούμενο όμως απαιτούσε διαβούλευση με τους εργαζόμενους, γνώμη, και αν η γνώμη δεν υπήρχε πηγαίναμε στη διαιτησία. Άρα εγκυμονεί ο κίνδυνος, παρά την εισηγητική έκθεση, να υπάρξει ένα κενό μεταξύ της κατάργησης αυθαίρετης και του νέου κανονισμού, ο οποίος έτσι κι αλλιώς μπορεί να γίνει, και εκεί μέσα... Καλό, ολοκληρώστε. Μισό λεπτό. Και συγγνώμη λίγο, είναι σημαντικό νομίζω. Εντάξει, αλλά πάμε για 7 λεπτά. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν κίνδυνοι για μεγάλες ανατροπές. Γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει μέσα από αυτή τη διάταξη να απαλληφθεί η λέξη η οποία λέει κατάργηση από το Διοικητικό Συμβούλιο και να συμπληρωθεί με το ισχύον δίκαιο, με επιχειρησιακή σύμβαση εργασίας ή διαιτητική απόφαση. Ευχαριστούμε και πολύ. 2 λόγια για τις μετατάξεις. Όχι, κύριε Γεωργακόπουλε, με συγχωρείτε. Πάμε στα 7,5 λεπτά. Σε μισό λεπτό. 1.100 άτομα αφορά, κύριε Πρόεδρε. Σε μισό λεπτό. 1.100 άτομα αφορά. Σε μισό λεπτό. Για όνομα του Θεού. Υπάρχουν και ένα ακόμα ζήτημα στα εργασιακά. Μέσα η σύμβαση παραχώρησης είναι γεμάτη με το θέμα της εργολαβοποίησης. Αυτό που γίνεται στη ΣΕΠ θα γίνει και στον ΟΛΠ. Και έχετε ευθύνη αν δεν περιορίσετε αυτό το πράγμα. Εμείς λέμε ότι θα πρέπει να υπάρχουν τακτικοί εργαζόμενοι οι οποίοι θα πρέπει να λειτουργούν το λιμάνι. Για τις μετατάξεις, 1 λεπτό. Δεν ζητήσαμε εμείς μετατάξεις. Οι μετατάξεις είναι απόρρια ενός ζητήματος της ανασφάλειας των εργαζομένων. Εργαζόμενοι οι οποίοι μπήκαν με το ΑΣΕΠ στον ΟΛΠ. Δεν υπάρχει κανένας ο οποίος να μην έχει μπει με το ΑΣΕΠ. Ξαφνικά βλέπουν να πηγαίνουν σε μια κατάσταση ανασφάλειας της επόμενης μέρας. Από εκεί προέκυψε το αίτημα. Σε αυτή τη διάταξη η οποία υπάρχει παραπέμπονται όλα σε υπουργικές αποφάσεις και αυτό εγκυμονεί κινδύνους και δεν υπάρχει μία λέξη για τη διαδοχή του ασφαλιστικού συστήματος, το οποίο δεν νομίζω ότι είναι θέμα της υπουργικής απόφασης, αλλά είναι θέμα του νόμου. Αυτό είναι μια αναγκαιότητα που υπήρξε και το προβλέπει και το Συμβούλιο Επικρατείας όταν έγινε η επεξεργασία του κειμένου για τη μετατροπή του ΟΛΠ σε από νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου σε ιδιωτικού δικαίου, ότι θα πρέπει να υπάρχει διαδοχή του προσωπικού και λήψη μέτρων περί αυτού. Αυτό είναι γεγονός. Λοιπόν, παραδίδετε το λιμάνι, μην παραδίδετε και τους εργαζόμενους. Θα πω 2 πράγματα. Θα σας δοθεί σε όλους τους φορείς και δεύτερη φορά να τοποθετηθείτε. Διότι οι βουλευτές θα κάνουν ερωτήσεις. Άρα μην προσπαθούμε να εξαντλήσουμε όσο χρόνο περισσότερο μπορούμε. Γιατί έχουμε και άλλους φορείς, ερωτήσεις θα κάνουν οι βουλευτές, θα υπάρχει και απάντηση από την πλευρά των φορέων. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τον κύριο Σιμεών Λευθεριώτη, Πρόεδρο Ομοσπονδίας Φορτοεκφορτωτών Ελλάδας. Για 3 λεπτά βέβαια. Εντάξει. Θα το προσπαθήσω, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι, κυρία Πρόεδρε, καταρχήν ευχαριστώ για την πρόσκληση να παραστώ στη σημερινή συνεδρίαση. Είμαι ο Πρόεδρος της Ομοσπονδίας Φορτοεκφορτών Ελλάδος και εκπροσωπώ ως δευτεροβάθμιο συνδικαλιστικό όργανο το λιμενεργατικό προσωπικό που αναπτύσσει την επαγγελματική του δραστηριότητα στα λιμάνια του Πειραιά και της Θεσσαλονίκης και ανήκουν οργανικά στη δύναμη της Ομοσπονδίας μας. Γνωρίζουμε καταρχήν τόσο εγώ όσο και τα μέλη μας ότι η πολιτική γενικά για τον τρόπο που λειτουργούν οι δημόσιες επιχειρήσεις ανήκει στις κυβερνήσεις.
Αυτό όμως το δικαίωμα των κυβερνήσεων δεν καταργεί το δικαίωμα εκείνων που νόμιμα έχουν συνδέσει τη λειτουργία της ζωής τους και την ζωή των οικογενειών τους με κάποιες από αυτές τις επιχειρήσεις που ο έλεγχος τους ανήκει στις κυβερνήσεις, να ανησυχούν και να υπερασπίζονται για τα εργασιακά τους δικαιώματα. Αυτή η αλήθεια που δίνει το δικαίωμα να πω πως εκείνοι που θα πονέσουν από το αποτέλεσμα ενός κακού χειρισμού δεν θα είναι εκείνοι που θα κάνουν το λάθος, αλλά αυτοί που θα υποστούν τις συνέπειες και στην προκειμένη περίπτωση εμείς. Νομίζω όμως πως ήδη βρισκόμαστε μπροστά σε ένα τετελεσμένο γεγονός που δεν θα μπορέσουμε να το αναστρέψουμε. Οι οργανισμοί δεν θα πουληθούν, αλλά έχουν ήδη πουληθεί. Οι προσπάθειές μας το τελευταίο τουλάχιστον διάστημα είχαν και συνεχίζουν να έχουν την έννοια της διασφάλισης των εργασιακών μας δικαιωμάτων στο πλαίσιο που έχουν διαμορφωθεί μέχρι σήμερα και αυτό νομίζω πως δεν ανήκει στα δικαιώματα της κυβέρνησης αλλά στις υποχρεώσεις της. Η σύμβαση παραχώρησης σε αυτό το τομέα έχει βασικά κενά που θα έπρεπε να διορθωθούν. Δεν είναι εύκολο βέβαια να αναφερθούμε τώρα σε λεπτομέρειες και λόγω του χρόνου. Παρ' όλα αυτά πρέπει να πω ότι ο συνάδελφος πρόεδρος της ΟΜΙΛΕ με έχει καλύψει σε πάρα πολλά σημεία από το λόγο του, μιας και τα συμφέροντα των δύο ομοσπονδιών μας είναι κοινά. Όμως μπορώ να αναφερθώ σε κάποια λεπτομέρεια, όπως ας πούμε ότι θα μπορούσε να μεριμνηθεί στο άρθρο 10α για εκείνες τις κατηγορίες των εργαζομένων, να μεριμνηθεί στο άρθρο 10α για εκείνες τις κατηγορίες των εργαζομένων όπου δεν ανήκουν στην μόνιμη δύναμη του οργανισμού, στο μόνιμο εργατικό δυναμικό του ΟΛΠ, αλλά εργάζονται στο λιμάνι και εγκρίνονται οι κανονισμοί τους από τον ΟΛΠ, όπου μνημονεύονται ήδη στον νόμο 2688, όπως παραδείγματος χάρη οι σημειωτές. Για να μην φάω και άλλο το χρόνο σας ευχαριστώ πολύ και περιμένω να μιλήσω σαν δευτερολογία. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Λευθεριώτη. Το λόγο έχει ο κύριος Νικόλαος Γεωργίου, πρόεδρος της Ένωσης Μονίμων και Δοκίμων Λιμενεργατών ΟΛΠ. Καλησπέρα. Ευχαριστώ και εγώ για το λόγο που μας δίνετε. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο μέρος των θέσεων μας έχει καλυφθεί από τον συνάδελφο τον κύριο Γεωργακόπουλο. Εξάλλου μαζί λειτουργούμε όλα αυτά τα χρόνια στα πλαίσια και στη λογική της αποτροπής ιδιωτικοποίησης. Νομίζω ότι επίσης είμαστε και οι δύο μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΛΠ, ήμασταν μέχρι λίγο διάστημα και ζούσαμε και ζήσαμε όλο αυτό το διάστημα από κοντά όλη αυτή τη διαδικασία. Να ξεκινήσω την τοποθέτηση μου με κάποια πράγματα σχετικά με το ότι ο ΟΛΠ τι ήταν, πώς ήταν και πώς λειτουργούσε, έτσι, σε σχέση με αυτά που είπε και ο κύριος Πιτσιόρλας. Το 2010, μετά την παραχώρηση των δύο προβλητών, ο ΟΛΠ έκανε επένδυση 210 εκατομμυρίων ευρώ για να φτιάξει το νέο container terminal σαν αντισταθμιστικό, μάλλον για να υπάρχει επίσης μια παράλληλη δραστηριότητα και να μην υπάρχει μονοπωλιακή δραστηριότητα στο container terminal από την COSCOSEP. Επίσης, 110 εκατομμύρια επενδύσεις γίνανε από το 2007 μέχρι το 2010 στην αναβάθμιση των car terminals, των δύο car terminals που υπάρχουν στο λιμάνι του Πειραιά. Φτιάχτηκαν οι δύο καινούργιοι επιβατικοί σταθμοί κρουαζιέρας και βλέπετε, όλοι σας έχετε δει το πόσο ψηλά αυτή τη στιγμή βρίσκεται το λιμάνι του Πειραιά με πάνω από 10 εκατομμύρια αναχωρήσεις επιβατών και γύρω στα 2 εκατομμύρια επιβάτες κρουαζιέρας. Και επίσης έχει εγκριθεί επενδυτικό πρόγραμμα 135 εκατομμυρίων ευρώ με χρηματοδότηση άνω του 95% για το νέο προβλήτα κρουαζιέρας. Αυτά ήταν όλα επενδύσεις. Αυτά γίνανε από το δημόσιο λιμάνι, από το λιμάνι του Πειραιά, από τον οργανισμό Λιμενός Πειραιά και το γνωρίζουν οι παροικούντες και στο λιμάνι αλλά και όχι μόνο. Ένα άλλο σημαντικό που έδωσε πολύ μεγάλη αξία και αναβάθμισε το ρόλο του Πειραιά με τα γεωπολιτικά χαρακτηριστικά που έχει. Η σιδηροδρομική σύνδεση. Πότε είναι η σιδηροδρομική σύνδεση? Γιατί ακούγαμε και βλέπαμε διάφορες προβολές. Το 2002 υπογράφει η πρώτη σύμβαση μεταξύ του ΟΛΠ και του ΟΣΕ και το 2007 ξεκίνησαν τα έργα από τον ΟΛΠ και από τον ΟΣΕ για να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Παρεδόθη λοιπόν έτοιμη, το 2012 ολοκληρώθηκε αυτή η σύνδεση με αποτέλεσμα να πάρει το λιμάνι αυτό το χαρακτήρα
το γεωπολιτικό, ξανά λέω, που έχει σε όλο τον κόσμο και να συνδέει άμεσα την Ασία, τα ασιατικά φορτία με το κέντρο της Ευρώπης. Αυτά λοιπόν όλα δεν μπορεί να τα ξεχνάμε ούτε να μην τα αναφέρουμε πουθενά. Και φυσικά για το τίμημα της σύμβασης και για το 3% υπάρχει κατά την άποψή μου σοβαρό πρόβλημα. Δεν έχει γίνει καμία μελέτη, δεν προέκυψε αυτό το ποσοστό από καμία μελέτη, όσο δεν αφορά το συνολικό τίμημα, τα 311,5 εκατομμύρια ευρώ, έχοντας ήδη μία σύμβαση παραχώρησης για τους δύο προβλήτες 2 και 3, που εδώ μέσα στη Βουλή ο ίδιος ο τότε Υπουργός Ναυτιλίας ανέφερε ότι το ύψος της σύμβασης μετά το φιλικό διακανονισμό είναι από 860 μέχρι 1 δις 50 εκατομμύρια ευρώ. Όλα αυτά λοιπόν παραχωρούνται για αυτό το τίμημα μαζί με την αρχική σύμβαση του 2008-2009. Βλέπω, επειδή έχω αρχίσει και κάνω κατάχρηση του χρόνου, για το κομμάτι των εργασιακών. Φυσικά υπάρχουν θεσπισμένα εργασιακά δικαιώματα και αυτά τα εργασιακά δικαιώματα μας δίνουν λοιπόν την δυνατότητα να μπορούμε να κινούμαστε σε αυτά τα πλαίσια και σε αυτή τη λογική να εξυπηρετούμε τους χρήστες. Και εδώ να πω ότι το λιμάνι του Πειραιά, ο ΟΛΠ, είναι βραβευμένος. Πολάκης κάθε χρόνο βραβεύεται σαν την καλύτερη εταιρεία του ελληνικού δημοσίου. Έχει πάρει βραβεία από όλες τις εταιρείες κρουαζιέρας, καθώς επίσης και από τις εταιρείες που διαχειρίζονται τα φορτία των αυτοκινήτων, στο car terminal. Αυτά λοιπόν δείχνουν και τη δυναμική αλλά και τη συμμετοχή του προσωπικού και των εργαζομένων σε αυτή τη διαδικασία. Ουδέποτε λοιπόν μπήκαμε στη λογική το ότι είμαστε μια συντεχνία. Αυτή η λάσπη που αρχίζει και πετάγεται από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε ό,τι αφορά τις χρυσές μετατάξεις, δεν ζητήσαμε. Εμείς είπαμε ότι θα μείνουμε στο λιμάνι του Πειραιά για να το δουλέψουμε το λιμάνι του Πειραιά και να το αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο. Αλλά όταν υπάρχει αυτή η επισφάλεια που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στις δύο προβλήτες, με το καθεστώς των ενοικιαζόμενων εργαζομένων από 6 εργολάβους προς την εταιρεία Διακίνηση, η οποία τους νοικιάζει στην εταιρεία ΣΕΠ, διπλές και τριπλές υπεργολαβίες δηλαδή, καταλαβαίνετε όλοι σας πώς αισθάνεται και πώς νιώθει ο κάθε εργαζόμενος για την επόμενη μέρα σε αυτό το ανασφαλές εργασιακό περιβάλλον. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Θα δώσω το λόγο τώρα στον κύριο Γεωργακόπουλο, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Υπαλλήλων Λιμανιών Ελλάδας, που δέχτηκε ερωτήματα. Θα προσπαθήσω να απαντήσω συνολικά και στην τοποθέτηση του εκπροσώπου του ΣΥΡΙΖΑ και της κυρίας Κεφαλογιάννη και του κυρίου Κωνσταντινόπουλου, γιατί ήταν στην ίδια Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο να ακούγεστε. Ναι, ήταν στην ίδια κατεύθυνση. Ξεκινήσαμε ένα διάλογο πριν πολύ έγκαιρα με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΛΠ, όπου συγκροτήθηκε μια τριμελή επιτροπή από μεριάς των τριών Υπουργείων, του Υπουργείου Ναυτιλίας, του Υπουργείου Εργασίας και του Υπουργείου Οικονομικών. Βρεθήκαμε πάρα πολλές φορές μαζί. Καταθέσαμε μια υπεύθυνα πρόταση για την επικαιροποίηση του Γενικού Κανονισμού Προσωπικού στα νέα δεδομένα. Και αυτό έγινε με τη συνδρομή του καθηγητή με τον οποίο συνεργαζόμαστε. Υπήρξε καταρχήν αποδοχή αυτού του θέματος από μεριάς της κυβέρνησης. Και μάλιστα μας δηλώθηκε ότι είχε ενημερωθεί και ο Πρωθυπουργός και ότι είχε δώσει θετικά την κατεύθυνση να επιληθεί αυτό το θέμα. Δυστυχώς στην πορεία αυτό ανετράπη. Και ανετράπη προφανώς διότι υπήρξαν αντιρρήσεις από άλλη πλευρά. Κάθε φορά σε αυτό το διάλογο με υπευθυνότητα μεταφέραμε τις απαιτήσεις σε μικρότερο σημείο, αλλά κύριος πυρήνας ήταν ότι θα έπρεπε να υπάρχει διασφάλιση την επόμενη μέρα. Ένα προσωπικό το οποίο προέρχεται από διορισμό μέσα από το ΑΣΕΠ. Πολλοί συνάδελφοί μας έλεγαν, αξιόλογοι συνάδελφοι, και τους γνωρίζουν όσοι είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο, οι οποίοι είχαν περάσει σε 2 και σε 3 υπηρεσίες, επιλέξανε τον ΟΛΠ. Γιατί ήταν το λιμάνι, γιατί εν πάση περιπτώσει είχαν κάποιο συγκριτικό πλεονέκτημα. Και αυτοί ξαφνικά, μέσα από ένα κενό, απειλούνται να πάνε σε μια κατάσταση σε ύδατα που δεν είναι χαρτογραφημένα και σε μια βεβαιότητα. Προσπαθήσαμε μέσα από τον απεργιακό αγώνα, μέσα από εκεί αναδείξαμε ζητήματα τα οποία υπήρχαν μέσα στη σύμβαση παραχώρησης και τα οποία οδηγούσαν τους εργαζόμενους στην επόμενη μέρα σε θλιβερά γεγονότα.
30 μέρες απεργία με υπευθυνότητα. Ένας συναρπαστικός αγώνας. Ένας αγώνας που σε αυτή την εποχή δεν έχει γίνει από άλλο συνδικάτο. Και ότι όσοι ήσαν στο Πειραιά το γνωρίζανε. Και φτάσαμε στο σημείο αυτό, βήμα προς βήμα, με τη συμβολή πάντα του κυρίου Καζάκου, στο να καταθέσουμε μια πρόταση η οποία έχει γίνει αποδεκτή στο θέμα της εισηγητικής έκθεσης, αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί στο 10α και είπα τις παρατηρήσεις μας. Δεν μπορεί το Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΛΠ μονομερώς να καταργεί το γενικό κανονισμό. Να ισχύει μέχρι την αντικατάστασή του με συλλογική σύμβαση. Δεν ζητάμε να μην αλλάξει ποτέ. Και έρχομαι στο περιβόητο θέμα των μετατάξεων, το οποίο πολύ χολή άκουσα. Καταρχήν, κοιτάξτε να δείτε κάτι. Δεν σημαίνει ότι αυτός που ζητάει μέσα από μια πορεία να έχει ένα αποκούμπι, ότι αυτό το πράγμα είναι κακό. Και να σας πω και κάτι. Διάβασα και τους τίτλους και άκουσα και τις τοποθετήσεις. Δηλαδή αυτός ο οποίος θα μεταταγεί θα είναι ο τεμπέλης που θα του στέλνουν τα λεφτά στο σπίτι. Εάν πάει δηλαδή στο Δήμο Πειραιά και μαζεύει σκουπίδια ο λιμενεργάτης ή ο επιστήμονας ο οποίος έχει μπει με το ΑΣΕΠ, πάει σε μια άλλη υπηρεσία και προσφέρει οικειοθελώς. Γιατί αυτή την ανασφάλεια δεν μπορεί την ημέρα τη σημερινή να τη χρεωθεί κανένα νοικοκυριό. Μπορεί να το βλέπετε εκ του ασφαλούς. Ελάτε να δείτε. Και αυτό το αίτημα δεν μπήκε σε προτεραιότητα. Το πρώτο αίτημα ήταν διασφάλιση και είναι των εργασιακών σχέσεων. Όταν όμως αυτό το πράγμα δεν υλοποιείται ούτε σε ένα ποσοστό 50%, μπαίνει εύλογα το ερώτημα αυτό. Γιατί να έχει ανασφάλεια αυτό το προσωπικό. Και θα θυμίσω και σε κάποιους κυρίους εδώ, βουλευτές. Το 1999 μετετράπη ΟΛΠ σε ανώνυμη εταιρεία. Η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, παρόλα που διασφάλισε τότε τις εργασιακές σχέσεις μέσα στο πλαίσιο, σε μεγαλύτερο βαθμό έδωσε τη δυνατότητα μετατάξεων. Το ίδιο έκανε και η Νέα Δημοκρατία όταν το 2008-2009 ο κύριος Βουλγαράκης παραχώρησε την προβλήτα νούμερο 2, έδωσε τη δυνατότητα μετατάξης. Έκαναν πολλοί? Όχι. Θα κάνουν αύριο πολλοί? Οικειοθελείς εμείς λέμε. Θα εμποδίσουμε τον διωγμό. Οικειοθελείς. Αλλά θα έκαναν πολλοί? Όχι. Κανένας δεν θέλει να εγκαταλείψει το λιμάνι. Αν θέλετε, εμείς που ζούμε τόσα χρόνια το λιμάνι, είναι και μια σχέση ζωής ο Πειραιάς και το λιμάνι. Αλλά όταν ο άλλος απειλείται και δεν ξέρουμε τι θα γίνει την άλλη μέρα με την ανεργία, να μην πάει να δουλέψει κάπου αλλού, να του το αποκλείσουμε αυτό το δικαίωμα. Και αυτό βγαίνουν πρωτοσέλιδα να το πληρώσει. Αυτός πρέπει να πληρώσει. Άλλωστε το τίμημα είναι πολύ μικρό και το είπα εδώ. Αυτά πρέπει να είχαν προβλεφθεί. Δεν είναι ευθύνη δικιά μας. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό είναι μια ελάχιστη εγγύηση και έχει να κάνει με το αν θα φύγουν πολλοί ή λίγοι. Έχει να κάνει με το βαθμό σιγουριάς, ασφάλειας για τη δουλειά. Γιατί όλοι για το μεροκάματο στο λιμάνι ψάχνουν. Δεν είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να τους στέλνουν τα λεφτά στο σπίτι. Δηλαδή όσοι μεταταγούν και πάνε κάπου αλλού δεν θέλουν να τους στέλνουν τα λεφτά στο σπίτι. Όπως έγινε και το 1999 που έδωσε το ΠΑΣΟΚ. Όπως έγινε το 2008 που έδωσε η Νέα Δημοκρατία. Φτιάξτε ένα ασφαλές δίκτυο. Κάντε αυτές τις τροποποιήσεις που λέμε και να είστε βέβαιοι ότι κανένας δεν θα φύγει από το λιμάνι οικειοθελώς, εκτός αν κάποιος θέλει να πάει σε επαρχία. Μην είσαστε απέναντι στους εργαζόμενους. Μην είσαστε απέναντι στους εργαζόμενους, οι οποίοι εργαζόμενοι θέλουν μέσα σε μια κοινωνία που έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους να πάνε την άλλη μέρα το ψωμί στο σπίτι τους. Και να σας πω και κάτι, αυτοί οι εργαζόμενοι, και ψάξτε το, δεν μπήκε κανένας με τον νόμο των μονιμοποιήσεων της Βάσου Παπανδρέου ή του κυρίου Παυλόπουλου. Ήταν όλοι μέσα από το ΑΣΕΠ. Και ήταν και άνθρωποι οι οποίοι υπήρξαν δημόσιοι υπάλληλοι πριν. Διοριστήκανε δημόσιοι υπάλληλοι και ήρθε η ανώνυμη εταιρεία και τους έκανε αορίστου χρόνου. Αυτούς τους εργαζόμενους, τους οποίους σήμερα διαπομπεύουν κάποιοι στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Και θα ήθελα να απαντήσω και στην κυρία Μανολάκου. Βεβαίως υπάρχει και η ανασφάλεια αυτού του πράγματος. Διότι είδαμε τι γίνεται δίπλα μας και είναι σαφές μέσα στην σύμβαση παραχώρησης. Το μοντέλο είναι εργολαβοποίηση. Outsourcing το λένε. Αυτό είναι το μοντέλο. Εργαζόμενους στους οποίους τους παίρνεις τηλέφωνο και τους λες αύριο το πρωί έχει δουλειά, μεθαύριο δεν έχει δουλειά. Εμείς αγωνιζόμαστε για θέσεις εργασίας μέσα από συλλογικές συμβάσεις. Ναι, αυτό είναι το όραμά μας, αυτή είναι η πίστη μας, γι' αυτό δίνουμε τους αγώνες. Και πράγματι βλέπουμε τι γίνεται δίπλα. Θα σας πω κάτι και το λέω εδώ δημόσια και έχω και 2 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Επί 2 χρόνια αγωνιζόμαστε στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΛΠ να καλύψουμε την Κόσκο της ΣΕΠ με ασθενοφόρο. Δεν πλήρωναν το τίμημα εκείνο που απαιτείται για να μεταφέρουν τους εργαζόμενους οι οποίοι μέσα σε ένα εργοτάξιο θα πάθουν ατύχημα. Και βέβαια εμείς είμαστε οι πρώτοι εργαζόμενοι.
που είπαμε να το πληρώσει όλο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν μπορεί αυτό να γίνεται. Δεν μπορεί να τους μεταφέρουν με ιδιωτικά αυτοκίνητα. Καταγγέλθηκε στην απεργία που κάνανε το καλοκαίρι. Και καταγγέλισαν και τα SMS στις 3 η ώρα τη νύχτα. Δεν θέλουμε τέτοιες εργασιακές σχέσεις. Θέλουμε έναν Πειραιά ο οποίος να έχει το δικαίωμα να δουλεύουν οι εργαζόμενοι, να προσφέρουν στην κατανάλωση. Γνωρίζει ο κύριος Πρόεδρος εδώ, ο Βασίλης ο Κορκίδης, ότι όταν πέφτει το εισόδημα, μου είχε πει κάποτε, όταν κάναμε μια μεγάλη απεργία πριν 5 χρόνια, έπεσε το εισόδημα των εργαζομένων στο λιμάνι και γύρω από το λιμάνι και φάνηκε αμέσως στα καταστήματα του Πειραιά. Αυτή είναι η αλήθεια. Μην είσαστε απέναντι στους εργαζόμενους. Εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή ο συνδυασμός της διάταξης, η οποία πρέπει αυτά τα οποία λέγονται στην εισηγητή έκθεση να περάσουν και στο 10α, για να μην υπάρχει η δυνατότητα την επόμενη μέρα να υπάρξει διωγμός των εργαζόμενων, ούτε και να υπάρξει ένα πλαίσιο που μέσα από τους αγώνες μας μπορούμε να δημιουργήσουμε μια νέα κατάσταση στο λιμάνι προς όφελος και του δημόσιου συμφέροντος. Και από την άλλη μεριά να δώσουμε τη δυνατότητα, την ελευθερία στον κόσμο, ότι όποιος θέλει μέσα σε ένα χρόνο, εάν δει ότι διώκεται από εκεί πέρα, να έχει τη δυνατότητα, αφού πέρασε μέσα από το ΑΣΕΠ, αφού αγωνίστηκε, αφού έχει τα προσόντα. Άλλωστε αυτή η διάταξη έχει να κάνει με τις σας παρακαλώ, μπορείτε να ολοκληρώνετε. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, ο κύριος Νικόλαος Γεωργίου, πρόεδρος της Ένωσης Μονίμων και Δοκίμων Λιμενεργατών ΟΛΠ. Είχε ερωτήματα. Ναι. Νομίζω ότι όμως τα περισσότερα καλύφθηκαν από τη θέση του συνάδελφου του Γεωργακόπουλου. Θέλω όμως, επειδή ακούστηκαν και διάφορα για τα έσοδα του ΟΛΠ και τα λοιπά, να πω και γνωρίζοντας την πορεία και τη δυναμική του ΟΛΠ, όπως είχα πρώτο τοποθετηθεί, όλο αυτό το χρονικό διάστημα που αυτή η διαδικασία ξεκινάει, σταματάει, και μιλάω από την προκήρυξη του διαγωνισμού μέχρι σήμερα, απαξιώθηκε έντεχνα το λιμάνι του Πειραιά σε σχέση με κάποιες δραστηριότητες και κυρίως με αυτές που θα μπορούσαν να είναι οι πιο παραγωγικές δραστηριότητες. Και για ποιο λόγο? Όχι ότι υπήρχε κάποιο συγκεκριμένο ή κάποιο θεμιτό τέτοιο αποτέλεσμα, απλά μέσα σε αυτή τη διαδικασία και με καταγεγραμμένο το φαινόμενο ότι εδώ δημιουργείται ή προσπαθεί να δημιουργηθεί ένα καραμπινάτο μονοπόλιο μιας συγκεκριμένης εταιρείας, πολλές βέβαια εταιρείες που θα μπορούσαν να δραστηριοποιηθούν σε αυτήν την κατεύθυνση κρατούσαν επιφυλακτική στάση και για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα, αλλά και πώς θα καταλήξει αυτή η ιστορία. Άρα λοιπόν δεν είναι το πρόβλημα ούτε η λειτουργία, ούτε η δυναμική και η θέση. Η θέση είναι γεωπολιτική, είναι ισχυρή θέση και γι' αυτό ενδιαφέρεται η συγκεκριμένη εταιρεία να ανοίξει την πύλη εισόδου των κινέζικων εμπορευμάτων και να τα διοχετεύσει και μέσα από το σιδηροδρομικό δίκτυο στην κεντρική Ευρώπη, εκεί που είναι δηλαδή η αγορά και όλα αυτά. Αλλά το αντίθετο, απαξιώνοντας αυτή τη διαδικασία, υπήρχε και το φαινόμενο, αν θέλετε, να υποτιμηθεί και η αξία της ίδιας της εταιρείας. Να πούμε ότι ξεκινώντας ο διαγωνισμός, ο δείκτης του χρηματιστηρίου ήταν στις 1.350 μονάδες και καταλήγοντας ο διαγωνισμός με αυτή την προσάυξη που ανέφερε ο κύριος Πιτσιόρλας ήταν στις 560 μονάδες. Καταλαβαίνετε λοιπόν όλοι για ποια παραχώρηση μιλάμε. Για το υπόλοιπο κομμάτι, πράγματι και το 2008-2009 λιδωρηθήκαμε πάλι. Εμείς μείναμε όμως και παλέψαμε και ξαναστήσαμε το λιμάνι στα πόδια του από το 2010 και μετά, που ξεκίνησε να λειτουργεί χωρίς τη βασική και ουσιαστική προβλήτα που παραχωρήθηκε το 2009, φτιάχνοντας μια νέα μικρότερη προβλήτα κτλ. Και τότε λιδωρηθήκαμε και τότε μας είπαν ότι θα φύγουμε, θα εξαφανιστούμε από το λιμάνι του Πειραιά με τις μετατάξεις και τις εθελούσιες. Πάντα και σε όλους τους εργασιακούς χώρους που ξεπουλιούνται ή παραχωρούνται ή δεν ξέρω κι εγώ πώς θέλετε να το ονομάσουμε, χρησιμοποιούνται τεχνητά αυτές οι μέθοδοι για να απολώσουν την κατάσταση μέσα στο συνδικαλιστικό και μέσα στο εργατικό κίνημα και αν θέλετε να διαμορφώσουν μια πολιτική κοινωνικού αυτοματισμού. Όχι λοιπόν, εμείς θα μείνουμε εκεί πέρα, θα μείνουμε στο λιμάνι του Πειραιά και θα παλέψουμε με όσες δυνάμεις παλέψουν. Αν κάποιοι συνάδελφοί μας θεωρούν τόσο επισφαλές το περιβάλλον και δεν το θεωρούν γιατί ξυπνήσαν σήμερα και είδανε κάτι, το βλέπουν στην προβλήτα, στις δύο προβλήτες που έχουν παραχωρηθεί. Εκεί βέβαια
το 2008-9 μας διώξαν όλους από τις προβλήτες, τις παραδώσαν χωρίς εργαζόμενους με τη σύμβαση παραχώρησης και τους είπαν κάντε ό,τι θέλετε. Εδώ όμως δεν κλείνει η εταιρεία, παραχωρείται το μετοχικό πακέτο, άρα τα εργασιακά. Δεν πρέπει κανένας να σκεφτεί ότι θα μπουν ποτέ υποκρίση και αίρεση μέσα στον χώρο του ΟΛΠ. Ευχαριστώ. Στογιαννίδης, ΣΥΡΙΖΑ, Ξάνθη. Θέλω να ρωτήσω τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας των Εργαζομένων. Πώς διασφαλίζει το κανονισμός εργασίας? Δηλαδή, τι θα ήθελαν οι εργαζόμενοι για να διασφαλίζεται? Μπορεί αύριο η Κόσκο να καταγγείλει τον κανονισμό εργασίας, να μείνουν χωρίς κανονισμό εργασίας? Ένα άλλο θέμα στις μετατάξεις. Έγινε αναφορά στις μετατάξεις. Πέρα ότι πρέπει να δίνει το δικαίωμα σε όλους τους εργαζόμενους, αλλά όταν θα μετατάσσεται στο δημόσιο εργαζόμενος, θα πρέπει να αποζημιώνεται για τα χρόνια που είχε σε αυτή την εταιρεία. Αυτό είναι το δίκαιο. Δεν πρέπει να χάνονται. Μπορεί κάποιος να έχει 10-15 χρόνια. Χωρίς κόστος, δηλαδή η επιχείρηση θα απαλλαγεί. Και μην κοροϊδευόμαστε. Αυτό το ξέρετε εσείς καλά στο ΠΑΣΟΚ και στη Νέα Δημοκρατία, γιατί απαλλάσσετε χωρίς κόστος τις επιχειρήσεις από τους εργαζόμενους. Αφήστε, θα τα πούμε στην Ολομέλεια, θα σας φέρω και έγγραφα για τον καθένα ξεχωριστά. Εδώ λοιπόν θα έπρεπε να υπάρχει ένα κόστος όταν μετατάσσετε. Δηλαδή να αποζημιώνονται για τα χρόνια που ήταν εργαζόμενοι στην εταιρεία. Έτσι γίνεται σε όλες τις ιδιωτικές εταιρείες. Γιατί να είναι εδώ διαφορετικά? Η ερώτησή σας απευθύνεται στον πρόεδρο της ΟΜΙΕΛΕ, έτσι? Ωραία. Στον Γεωργακόπουλος, γιατί απευθύνθηκε ερώτηση σε αυτόν για 1 λεπτό και μετά ο κύριος Πιτσιόρλας επίσης και ολοκληρώσαμε. Ο Γενικός Κανονισμός Προσωπικού, που είναι ο καταστατικός χάρτης λειτουργίας του λιμανιού, έχει θεσπιστεί υπό μορφή συλλογικής σύμβασης με κοινή υπουργική απόφαση. Δηλαδή, είναι σαφές ότι 2688 του 1999 προέβλεπε ότι υπάρχει διαβούλευση μεταξύ της εταιρείας και της συνδικαλιστικής οργάνωσης. Σε περίπτωση συμφωνίας συνομολογείται και υπογράφεται από τους υπουργούς. Σε περίπτωση διαφωνίας παραπέμπεται το θέμα στη διαιτησία. Αυτός ο κανονισμός δεν έγινε με τη διαιτησία, γιατί υπήρξε συμφωνία και όσες τροποποιήσεις έχουν γίνει, επειδή και σαν συνδικάτο πέρα από τους αγώνες έχουμε και μια κουλτούρα συνεννόησης, μπορέσαμε και βρήκαμε διαφορές, μάλλον συμφωνίες. Τώρα δεν λέμε κάτι εξωπραγματικό. Λέμε το εξής, ότι αυτός ο γενικός κανονισμός πρέπει να ισχύει. Και θα πρέπει να ισχύει γιατί υπάρχει μια συνέχεια. Η εταιρεία δεν κλείνει, δεν τελειώνει, μεταβιβάζεται το 51%, συνεχίζει το δημόσιο να είναι με 23%. Βέβαια, δεν μπορούμε και δεν είμαστε δογματικοί να πούμε ότι αυτός ο κανονισμός θα μείνει εφόρου ζωής ή ότι μπορεί να αλλάξει, αλλά πώς θα αλλάξει? Θα πρέπει να γίνει διαβούλευση, όπως γίνεται σε όλα τα ευρωπαϊκά πολιτισμένα εργασιακά κράτη, όχι σε άλλες χώρες, ίσως της ΑΠΟ Ανατολής να γίνονται διαφορετικά. Συζήτηση, συμφωνία ή όχι, και εν πάση περιπτώσει υπάρχει διαιτητική απόφαση. Είναι το μόνο που απέμεινε από τον ΟΜΕΔ, ο οποίο είχε καταργήσει με την προηγούμενη νομοθεσία, και βέβαια στο Συμβούλιο Επικρατείας υπάρχει ΟΜΕΔ. Έστω αυτός που υπάρχει, και αναμένουμε να δούμε και σε κάθε περίπτωση πώς θα γίνουν τα εργασιακά τον επόμενο Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Έχουμε αγώνα δρόμου, αλλά θεσμικά λειτουργούμε. Δεν λειτουργούμε εξωπραγματικά. Αυτό το αυτονόητο, το ελάχιστο, φαίνεται ότι δεν το δέχονται. Και αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα για μας. Τώρα, το θέμα των μετατάξεων. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Το εξήγησα και προηγούμενα. Βεβαίως, θα πρέπει να είναι οικειοθελής, θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα αυτός ο οποίος βρέθηκε με αυτές τις συνθήκες και αισθάνεται την ανασφάλεια, που είναι πραγματική. Η Κόσκο δίπλα με το outsourcing. Οι διατάξεις αυτές οι οποίες μπορούν να αμφισβητηθούν. Και στο κάτω-κάτω ένας άλλος εργοδότης. Όμως, αυτό θα πρέπει να δοθεί η δυνατότητα, και σας λέω ότι μπορεί αυτός να το αξιοποιήσει ανάλογα το τι θα γίνει την επόμενη μέρα στο λιμάνι. Και να σας πω και κάτι, μιλάτε για το κόστος. Ξέρετε ότι και στον Πειραιά και στη Θεσσαλονίκη ένα μεγάλο αποθεματικό θα το πάρει αυτός ο οποίος των 60 εκατομμυρίων και των 80 στη Θεσσαλονίκη, αυτός ο οποίος είναι ο παραχωρησιούχος. Είναι θέμα του τιμήματος, είναι θέμα το πώς διευθετούνται αυτά τα πράγματα, αλλά εγώ σε αυτή τη στιγμή δεν βάζω σε διακύβευμα το δικαίωμα του εργαζόμενου, ο οποίος είναι κάτω από την πίεση αυτή, μέσα από τα όποια πολιτικά ή οτιδήποτε άλλο παιχνίδια, να του στερηθεί η δυνατότητα να έχει την άλλη μέρα τη δυνατότητα να έχει μία μοίρα στον ήλιο. Ευχαριστούμε, και ο κύριος